Μάθημα 1. Λογοτεχνία και επιστήμη. Είναι ενδιαφέρον το πόσο λίγοι συγγραφείς ή διανοούμενοι φαίνεται να γνωρίζουν ή να ενδιαφέρονται πολύ για την επιστήμη. Το έχω παρατηρήσει και εγώ. Είναι σαν να υπάρχει διαχωρισμός μεταξύ των δύο πεδίων. Νομίζω ότι τόσο η λογοτεχνία όσο και η επιστήμη έχουν τόσα πολλά να προσφέρουν η μία στην άλλη. Απολύτως. Η επιστήμη μπορεί να εμπνεύσει ιστορίες και η λογοτεχνία μπορεί να κάνει την επιστήμη πιο σχετική. Είναι κρίμα που περισσότεροι άνθρωποι δεν εξερευνούν τις σχέσεις μεταξύ τους. Αληθής. Φανταστείτε τη δημιουργικότητα που θα μπορούσε να προέλθει από την ανάμειξη των δύο. Ίσως χρειαζόμαστε περισσότερους συγγραφείς που είναι παθιασμένοι με την επιστήμη και το αντίστροφο. Αυτό θα ήταν καταπληκτικό. Θα μπορούσε να οδηγήσει σε κάποιες πρωτοποριακές ιδέες. Ας ελπίσουμε ότι το μέλλον θα φέρει περισσότερη συνεργασία μεταξύ αυτών των κόσμων. Μάθημα 2. Αρετές και κακίες. Πιστεύετε ότι γεννιόμαστε ίσοι ή οι επιλογές μας διαμορφώνουν ποιοι γινόμαστε? Πιστεύω ότι μπορεί να γεννιόμαστε ίσοι, αλλά στη συνέχεια, οι ζωές μας ζυγίζονται από τις αρετές ή τις κακίες μας. Αυτή είναι μια ενδιαφέρουσα οπτική. Είναι σαν οι πράξεις μας να καθορίζουν την πορεία μας. Ακριβώς. Κάθε απόφαση που παίρνουμε προσθέτει στην ισορροπία του ποιοι είμαστε. Είναι μια υπενθύμηση να αγωνιζόμαστε για καλοσύνη και ακεραιότητα σε ομικρόν με τόνο. Τι κάνουμε? Απολύτως. Οι μικρές πράξεις καλοσύνης μπορούν να έχουν μεγάλο αντίκτυπο με την πάροδο του χρόνου. Νομίζω ότι είναι επίσης να μαθαίνουμε από τα λάθη μας και να μεγαλώνουμε. Αληθής. Κανείς δεν είναι τέλειος, αλλά μπορούμε πάντα να στοχεύουμε να είμαστε καλύτεροι. Ας κάνουμε μια συνειδητή προσπάθεια να γύρουμε τη ζυγαριά προς την αρετή. Μάθημα 3. Συστάσεις μολ. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Υπάρχουν συγκεκριμένα καταστήματα που προτείνεται στο εμπορικό κέντρο. Οριστικά. Αν ψάχνετε για μοντέρνα ρούχα, υπάρχει ένα κατάστημα στον δεύτερο όροφο με εξαιρετικές επιλογές. Θα το τσεκάρω. Τι γίνεται με τα παπούτσια? Χρειάζομαι κάτι άνετο αλλά κομψό. Υπάρχει ένα κατάστημα παπουτσιών κοντά στο γήπεδο τροφίμων που έχει μεγάλη ποικιλία. Τέλειος. Θα ξεκινήσω από εκεί. Ξέρετε αν πραγματοποιούν πωλήσεις? Νομίζω ότι έχουν μια προσφορά αγορά ένα πάρε μια μισή έκπτωση αυτή την εβδομάδα. Αυτό είναι πολύ καλό. Ευχαριστώ για το HDSA. Κανένα πρόβλημα. Ενημερώστε με αν χρειάζεστε βοήθεια για την πλοήγηση στο εμπορικό κέντρο. Θα κάνει. Είμαι ενθουσιασμένος που βρίσκω νέα κομμάτια για την γαρνταρόμπα μου. Μάθημα 4. Αλλαγή στάσεων. Έχω παρατηρήσει ότι πολλοί άνθρωποι αισθάνονται άβολα με την ιδέα της απεριόριστης σεξουαλικής συμπεριφοράς. Ναι, ως αποτέλεσμα, οι σεξουαλικές συμπεριφορές έχουν γίνει πιο συντηρητικές σε ορισμένες κοινότητες. Είναι ενδιαφέρον πως οι κοινωνικοί κανόνες μπορούν να αλλάξουν με την πάροδο του χρόνου με βάση πολιτιστικές και ηθικές αξίες. Απολύτως. Αυτό που κάποτε θεωρούνταν αποδεκτό μπορεί να αλλάξει με νέες προοπτικές. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να έχουμε ανοιχτές συζητήσεις για αυτά τα θέματα για να ενισχύσουμε την κατανόηση. Σύμφωνος. Ο διάλογος βοηθά να γεφυρωθούν τα κενά και μειώνει την κρίση ή το στίγμα. Αφορά επίσης το σεβασμό των ατομικών επιλογών διατηρώντας παράλληλα το αίσθημα ευθύνης. Αληθής. Η ισορροπία είναι το κλειδί κατά την πλοήγηση τέτοιων πολύπλοκων και προσωπικών ζητημάτων. Ας ελπίσουμε ότι η κοινωνία θα συνεχίσει να εξελίσσεται με τρόπο που προάγει τόσο την ελευθερία, όσο και το σεβασμό. Μάθημα 5. Αγορές για χαρτικά. Γεια σου, έχεις ψωνίσει για χαρτικά το τελευταίο καιρό?
Ναι, έψαχνα για μερικά χαριτωμένα και λειτουργικά σημειωματάρια και στυλό. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Βρήκες κάτι που σου άρεσε πολύ? Βρήκα ένα σετ σημειωματάρια σε παστέλ χρώματα και στυλό τζελ που είναι ιδανικά για ημερολόγιο. Ακούγονται υπέροχα. Ήθελα να επιστρέψω στο γράψιμο με το χέρι. Θα έπρεπε. Υπάρχει κάτι ιδιαίτερο στο να βάζεις το στυλό σε χαρτί. Έχετε κάποια πρόταση για καταστήματα με μοναδικά χαρτικά? Υπάρχει ένα μικρό κατάστημα στο κέντρο της πόλης που πουλά χειροποίητα σημειωματάρια και περίεργα στυλό. Θα το τσεκάρω. Ευχαριστώ για τη συμβουλή. Μάθημα 6. Προτιμήσεις ταξιδιού. Προτιμάτε να πετάτε ή να παίρνετε το τρένο όταν ταξιδεύετε? Συνήθως προτιμώ να παίρνω το τρένο, γιατί είναι πιο χαλαρωτικό και γραφικό. Αυτό είναι αλήθεια. Τα τρένα σας δίνουν την ευκαιρία να απολαύσετε το ταξίδι και όχι απλώς τον προορισμό. Ακριβώς. Επιπλέον, υπάρχει περισσότερος χώρος για τα πόδια και μπορείτε να μετακινηθείτε ελεύθερα. Μου αρέσει όμως να πετάω για μεγάλες αποστάσεις. Είναι πιο γρήγορο και πιο βολικό. Αυτό είναι ένα καλό σημείο. Εξαρτάται πραγματικά από το ταξίδι και πόσο χρόνο έχετε. Έχετε πάρει ποτέ τρένο για μια νύχτα? Ακούω ότι είναι μια μοναδική εμπειρία. Δεν το έχω, αλλά είναι στη λίστα μου. Ακούγεται σαν μια διασκεδαστική περιπέτεια. Ίσως μπορούμε να σχεδιάσουμε ένα ταξίδι μαζί και να το δοκιμάσουμε κάποια στιγμή. Μάθημα 7. Έβρεση συστάσεων. Αυτό ακριβώς ψάχνω. Έχετε κάποιες συστάσεις? Σίγουρα, υπάρχει ένα υπέροχο μικρό καφέ στο κέντρο της πόλης που σερβίρει τα καλύτερα αρτοσκευάσματα. Αυτό ακούγεται τέλειο. Λαχταράω κάτι γλυκό τελευταία. Θα πρέπει να δοκιμάσετε τα κρουασάν τους, είναι ξεφλουδισμένα και νόστιμα. Σίγουρα θα τους δοκιμάσω. Τι γίνεται με ένα καλό μέρος για δείπνο? Υπάρχει ένα φιλόξενο ιταλικό εστιατόριο σε κοντινή απόσταση με καταπληκτικά πιάτα ζυμαρικών. Αυτό ακούγεται ιδανικό. Είχα τη διάθεση για ιταλικό φαγητό. Δεν θα απογοητευτείτε. Το τιραμισού τους είναι επίσης απαραίτητο. Ευχαριστώ για τις προτάσεις. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω αυτά τα μέρη. Μάθημα 8. Αγκαλιάζοντας την αλλαγή. Προσπαθώ να δω την αλλαγή ως ευκαιρία και όχι ως κάτι που πρέπει να φοβάμαι. Αυτό είναι το πνεύμα. Μια θετική νοοτροπία μπορεί να κάνει τη διαφορά. Δεν είναι πάντα εύκολο, αλλά είμαι εδώ για εσάς και έτοιμος να αντιμετωπίσω τις προκλήσεις κατά μέτωπο. Αυτό είναι που έχει μεγαλύτερη σημασία. Η αλλαγή μπορεί να είναι τρομακτική, αλλά συχνά οδηγεί σε ανάπτυξη. Έχω συνειδητοποιήσει ότι το να μένεις στάσιμος είναι πιο άβολο από το να παίρνεις ρίσκα. Ακριβώς. Η έξοδος από τη ζώνη άνεσής σας ανοίγει νέες δυνατότητες. Είμαι αποφασισμένος να αξιοποιήσω στο έπακρο κάθε ευκαιρία που μου έρχεται. Έχετε τη σωστή στάση. Είμαι εδώ για να σας υποστηρίξω σε κάθε βήμα. Ευχαριστώ για την ενθάρρυνση. Σημαίνει πολλά να έχω κάποιον στη γωνιά μου. Μάθημα 9. Η ζωή στην Ιαπωνία. Έζησε στον Καναδά όλη του τη ζωή, αλλά στη συνέχεια μετακόμισε στην Ιαπωνία. Η ζωή εκεί ήταν πολύ διαφορετική για εκείνον. Μπορώ να φανταστώ. Ο πολιτισμός, η γλώσσα και οι παραδόσεις πρέπει να ήταν μια μεγάλη προσαρμογή.
Ναι, έπρεπε να μάθει πολλά γρήγορα, αλλά βρήκε την εμπειρία απίστευτα ικανοποιητική. Αυτό είναι καταπληκτικό. Η Ιαπωνία έχει τόσο πλούσια ιστορία και μοναδικό τρόπο ζωής. Αγαπούσε το φαγητό, τα φεστιβάλ και την αίσθηση της κοινότητας εκεί. Ακούγεται σαν ένα μέρος γεμάτο ομορφιά και παράδοση. Ένιωσε ποτέ νοσταλγία? Στην αρχή, ναι, αλλά έκανε φίλους και αγκάλιασε την κουλτούρα, κάτι που το βοήθησε να προσαρμοστεί. Αυτό είναι εμπνευσμένο. Χρειάζεται θάρρος για να ξεκινήσετε από την αρχή σε ένα εντελώς νέο περιβάλλον. Λέει ότι ήταν η καλύτερη απόφαση που πήρε ποτέ. Άλλαξε την οπτική του για τη ζωή. Μάθημα 10. Έβρεση ρουτίνας. Προσπαθώ να βρω μια καλή ρουτίνα που να λειτουργεί για μένα. Τι λέτε για εσάς? Το ίδιο νιώθω και εγώ. Είναι δύσκολο να ισορροπήσεις τα πάντα και να παραμείνεις συνεπής. Ακριβώς. Θέλω να συμπεριλάβω την άσκηση, την εργασία και τη χαλάρωση, αλλά είναι προκλητική. Ίσως ξεκινήσετε από μικρά και να χτίσετε από εκεί. Ο καθορισμός ρεαλιστικών στόχων μπορεί να βοηθήσει. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Θα προσπαθήσω να εστιάσω σε μια συνήθεια τη φορά. Η συνέπεια είναι το κλειδί. Ακόμη και μικρά βήματα αυξάνονται με την πάροδο του χρόνου. Έχω ακούσει επίσης ότι η παρακολούθηση της προόδου μπορεί να σας κρατήσει παρακινημένους. Οριστικά. Το να δείτε πόσο μακριά έχετε φτάσει μπορεί να είναι πραγματικά ενθαρρυντικό. Ευχαριστώ για τη συμβουλή. Είμαι αποφασισμένος να δημιουργήσω μια ρουτίνα που να λειτουργεί. Μάθημα 11. Παρατήρηση της φύσης. Μας κοιτούσαν όπως και εμείς. Ήταν συναρπαστικό. Τι εννοείς, παρατηρούσατε ζώα ή κάτι άλλο? Ναι, βλέπαμε μαϊμούδες στο δάσος. Κουνιόντουσαν από κλαδιά και έδειχναν περίεργοι για εμάς. Ακούγεται απίστευτο. Η φύση έχει τον τρόπο να μας υπενθυμίζει πόσο συνδεδεμένοι είμαστε όλοι. Ήταν καταπληκτικό να τους βλέπω από κοντά και να παρακολουθώ τη συμπεριφορά τους. Έδειχναν φιλικοί ή ήταν προσεκτικοί με τους ανθρώπους? Λίγο και από τα δύο. Κράτησαν αποστάσεις αλλά έδειχναν να τους συντριγκάρει η παρουσία μας. Είναι στιγμές σαν αυτές που σε κάνουν να εκτιμάς την ομορφιά της άγριας ζωής. Απολύτως. Ήταν μια ταπεινή και αξέχαστη εμπειρία. Μάθημα 12. Χριστουγεννιάτικα στολίδια. Η οικογένειά μου έχει έναν ξύλινο Άγιο Βασίλη και ένα σετ ταράνδων που ο πατέρας μου βάζει κάθε χρόνο στη στέγη. Αυτό ακούγεται τόσο γιορτινό. Έχετε άλλα διακοσμητικά μέσα στο σπίτι? Ναι, βάλαμε ένα χριστουγεννιάτικο δέντρο με στολίδια και φωτάκια. Είναι το αγαπημένο μου κομμάτι. Μου αρέσει επίσης να στολίζω το δέντρο. Είναι μια τόσο ζεστή και χαρούμενη παράδοση. Επίσης κρεμάμε κάλτσες δίπλα στο τζάκι και στείνουμε φάτνη. Αυτό είναι όμορφο. Ακούγεται σαν το σπίτι σας να είναι γεμάτο πνεύμα διακοπών. Είναι πολλή δουλειά, αλλά αξίζει τον κόπο να τα δεις όλα μαζί. Η προσπάθεια πάντα αποδίδει όταν το σπίτι αισθάνεται ζεστό και μαγικό. Έχετε κάποια ιδιαίτερη διακόσμηση ή παραδόση στο σπίτι σας? Μάθημα 13. Έβρεση της τράπεζας. Με συγχωρείτε, μπορείτε να με βοηθήσετε να βρω την τράπεζα? Σίγουρα, η τράπεζα είναι ακριβώς κάτω από το δρόμο. Απέχει περίπου 5 λεπτά με τα πόδια από εδώ.
Ευχαριστώ πολύ. Το έψαχνα παντού. Κανένα πρόβλημα. Είναι εύκολο να το χάσετε επειδή είναι κρυμμένο ανάμεσα σε δύο μεγαλύτερα κτίρια. Αυτό εξηγεί γιατί δεν μπορούσα να το εντοπίσω. Ξέρετε αν είναι ανοιχτό τα Σαββατοκύριακα? Ναι, είναι ανοιχτό μέχρι το μεσημέρι τα Σάββατα, αλλά είναι κλειστό τις Κυριακές. Αυτό είναι καλό να το γνωρίζουμε. Θα φροντίσω να φτάσω εκεί πριν κλείσει. Εάν χρειάζεστε ένα ATM, υπάρχει ένα μέσα και ένα άλλο στη γωνία. Ευχαριστώ για τις πληροφορίες. Υπήρξατε μεγάλη βοήθεια. Μάθημα 14. Βελτίωση αναφορών. Αυτό είναι ένα έγκυρο σημείο. Θα πρέπει να ενσωματώσω σχετικά γραφήματα και γραφήματα για να βελτιώσω τις αναφορές μου. Απολύτως. Τα οπτικά βοηθήματα μπορούν να κάνουν πολύ πιο εύκολα κατανοητά σύνθετα δεδομένα. Έχω παρατηρήσει ότι οι άνθρωποι τείνουν να ασχολούνται περισσότερο με παρουσιάσεις που περιλαμβάνουν γραφικά. Είναι αλήθεια. Τα γραφήματα και τα γραφήματα μπορούν να τονίσουν βασικά σημεία και να κάνουν τα επιχειρήματά σας ισχυρότερα. Έχετε κάποιες συμβουλές για την επιλογή του σωστού τύπου γραφήματος για διαφορετικά δεδομένα? Τα γραφήματα ράβδων είναι εξαιρετικά για συγκρίσεις, ενώ τα γραφήματα γραμμής λειτουργούν καλά για τις τάσεις με την πάροδο του χρόνου. Αυτό είναι χρήσιμο. Θα το έχω υπόψη μου όταν ετοιμάζω την επόμενη εκθεσή μου. Επίσης, βεβαιωθείτε ότι τα γραφικά σας είναι καθαρά και ότι δεν είναι γεμάτα πληροφορίες. Καλή συμβουλή. Θέλω οι αναφορές μου να είναι τόσο ενημερωτικές όσο και οπτικά ελκυστικές. Μάθημα 15. Δείπνο έξω. Η έξοδος σε ένα εστιατόριο είναι επίσης διασκεδαστική γιατί επιτρέπει μια αλλαγή από τη συνηθισμένη ρουτίνα του φαγητού στο σπίτι. Συμφωνώ. Είναι ωραίο να δοκιμάζεις νέα πιάτα και να απολαμβάνεις μια διαφορετική ατμόσφαιρα. Επιπλέον, δεν χρειάζεται να ανησυχείτε για το μαγείρεμα ή το καθάρισμα μετά. Αυτό είναι το καλύτερο μέρος. Αισθάνεται σαν απόλαυση να έχει κάποιος άλλος να κάνει τη δουλειά. Έχετε κάποιο αγαπημένο είδος κουζίνας να φάτε όταν βγαίνετε έξω? Λατρεύω το ιταλικό φαγητό, αλλά είμαι πάντα ανοιχτός στο να δοκιμάσω κάτι νέο. Το ίδιο και εδώ. Η εξερεύνηση διαφορετικών κουζινών είναι μία από τις χαρές του δείπνου έξω. Είναι επίσης ένας πολύ καλός τρόπος για να περάσετε χρόνο με φίλους και οικογένεια. Απολύτως. Η κοινή χρήση ενός γεύματος δημιουργεί μόνιμες αναμνήσεις. Μάθημα 16. Καναδικά καλοκαίρια. Στον Καναδά, ειδικά, τα καλοκαίρια είναι σύντομα, οπότε οι άνθρωποι προσπαθούν να τα αξιοποιήσουν στο έπακρο. Αυτό είναι αλήθεια. Όλοι φαίνεται να είναι έξω απολαμβάνοντας τον ζεστό καιρό όσο διαρκεί. Υπάρχουν τόσα πολλά φεστιβάλ, υπαίθριες συναυλίες και μπάρμπεκιου κατά τους καλοκαιρινούς μήνες. Είναι επίσης μια εξαιρετική στιγμή για να εξερευνήσετε τη φύση, όπως πεζοπορία ή επίσκεψη στις λίμνες. Λατρεύω το πως οι πόλεις ζωντανεύουν με έθρια και λαϊκές αγορές. Είναι σαν όλοι να αναπληρώνουν τους μακρύους, κρύους χειμώνες. Έχετε καλοκαιρινές παραδόσεις ή δραστηριότητες που ανυπομονείτε? Προσπαθώ πάντα να πάω για κάμπινγκ τουλάχιστον μία φορά. Είναι ένας τέλειος τρόπος αποσύνδεσης και επαναφόρτισης. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Θα πρέπει να έρθω μαζί σας κάποια στιγμή. Μάθημα 17. Βελτίωση αναφορών. Σίγουρα θα το ενσωματώσω στις μελλοντικές μου αναφορές. Τι άλλο προσέξατε? Δεύτερον, παρατήρησα μερικά γραμματικά λάθη που μπορούσαν εύκολα να διορθωθούν. Ευχαριστώ που το επισήμανες. Θα φροντίσω να διορθώσω πιο προσεκτικά την επόμενη φορά.
Είναι πάντα καλή ιδέα να αναθεωρείτε τη δουλειά σας και από κάποιον άλλο. Αυτή είναι μια εξαιρετική πρόταση. Ένα ζευγάρι φρέσκα μάτια μπορεί να πιάσει πράγματα που μπορεί να μου λείψουν. Επίσης, προσπαθήστε να διαφοροποιήσετε τη δομή των προτάσεών σας για να κάνετε τη γραφή πιο ελκυστική. Θα το έχω υπόψη μου. Θέλω οι αναφορές μου να είναι σαφείς και ενδιαφέρουσες για ανάγνωση. Κάνεις εξαιρετική δουλειά. Μερικές τροποποιήσεις εδώ και εκεί θα κάνουν μεγάλη διαφορά. Ευχαριστώ για τα σχόλια. Πάντα ψάχνω τρόπους βελτίωσης. Μάθημα 18. Συναντήσεις αρκούδων. Οι πολικές αρκούδες είχαν λαμπερή λευκή γούνα και έμοιαζαν να γλιστρούν αβίαστα μέσα στο νερό. Αυτό είναι απίστευτο. Είδατε αρκούδες γκρίζλι κατά τη διάρκεια του ταξιδιού σας? Ναι, οι αρκούδες γκρίζλι είχαν καφέ γούνα και ήταν πολύ μεγαλύτερες από μικρομετόνο ό,τι περίμενα. Είναι τόσο δυνατά ζώα. Έδειχναν επιθετικοί ή ήρεμοι. Ήταν εκπληκτικά ήρεμοι, απλώς επικεντρώθηκαν στην αναζήτηση τροφής. Πρέπει να ήταν καταπληκτικό να τα βλέπεις στο φυσικό τους περιβάλλον. Είτε. Η παρατήρηση της άγριας ζωής, όπως αυτή σας θυμίζει την ομορφιά της φύσης. Τραβήξτε φωτογραφίες ή βίντεο για να θυμάστε την εμπειρία. Το έκανα, αλλά τίποτα δεν συγκρίνεται με το να τους βλέπω από κοντά. Μάθημα 19. Ποικιλία γραφικής ύλης. Ακριβώς. Έχουν μια μεγάλη ποικιλία από στυλό, σημειωματάρια και φακέλους για να διαλέξετε. Λατρεύω το πόσο οργανωμένα και πολύχρωμα είναι όλα. Κάνει τις αγορές τόσο διασκεδαστικές. Και εγώ επίσης. Πάντα καταλήγω να αγοράζω περισσότερα από όσα χρειάζομαι γιατί όλα φαίνονται τόσο καλά. Έχετε κάποιο αγαπημένο είδος στυλό ή σημειωματάριο? Είμαι λάτρης στο στυλό τζελ και το σημειωματάριο με κουκίδες για ημερολόγιο. Αυτές είναι εξαιρετικές επιλογές. Προτιμώ στυλό και τετράδια με γραμμή για να γράφω. Είναι ενδιαφέρον πως ο καθένας έχει τις δικές του προτιμήσεις όταν πρόκειται για χαρτικά. Απολύτως. Είναι ένα προσωπικό πράγμα που αντανακλά το στυλ και τις συνήθειες σας. Πάμε για ψώνια κάποια στιγμή. Θα είναι διασκεδαστικό να συγκρίνουμε τις επιλογές μας. Μάθημα 20. Φυτά εσωτερικού χώρου. Οριστικά. Τα φυτά εσωτερικού χώρου απορροφούν τις τοξίνες και απελευθερώνουν οξυγόνο, καθαρίζοντας τον αέρα. Αυτός είναι ένας από τους λόγους που μου αρέσει να έχω φυτά στο σπίτι. Είναι και τα δύο όμορφα και λειτουργικά. Έχετε κάποια αγαπημένα φυτά που είναι εύκολο να τα φροντίσετε? Τα φυτά φιδιού και το πόθος είναι εξαιρετικά για αρχάριους. Δεν χρειάζονται πολύ προσοχή. Θα πρέπει να τα δοκιμάσω. Ήθελα να προσθέσω περισσότερο πράσινο στο χώρο μου. Προσθέτουν επίσης μια χαλαρωτική ατμόσφαιρα σε κάθε δωμάτιο. Είναι σαν να φέρνεις ένα κομμάτι της φύσης σε εσωτερικό χώρο. Έχω ακούσει ότι τα φυτά μπορούν ακόμη και να τονώσουν τη διάθεσή σας και να μειώσουν το άγχος. Είναι αλήθεια. Η φροντίδα τους μπορεί επίσης να είναι μια θεραπευτική δραστηριότητα. Είμαι πουλημένος. Θα ξεκινήσω με μερικά φυτά και θα δω πώς θα πάει. Μάθημα 21. Lazy Summer Days. Μερικές φορές, είναι ωραίο να κάθεσαι στο γρασίδι να ξαπλώνεις ανάσκελα και να κοιτάς ψηλά στα σύννεφα. Οι μέρες του καλοκαιριού είναι μέρες τεμπέλης. Δεν χρειάζεται να βιαζόμαστε ή να ανησυχούμε για τίποτα. Είναι η τέλεια στιγμή για να χαλαρώσετε και να απολαύσετε τα απλά πράγματα στη ζωή. Λατρεύω το πως είναι οι μέρες μεγαλύτερες, δίνοντάς μας περισσότερο χρόνο για να χαλαρώσουμε. Έχετε κάποιες αγαπημένες καλοκαιρινές δραστηριότητες που σας βοηθούν να χαλαρώσετε?
Το να διαβάζω ένα βιβλίο κάτω από ένα δέντρο ή να κάνω ένα πικνίκ στο πάρκο είναι τα θέλω μου. Ακούγονται τέλεια. Μου αρέσει να ακούω μουσική ή να παίρνω έναν υπνάκο στη σκιά. Έχει να κάνει με την επιβράδυνση και την εκτίμηση της στιγμής. Ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο αυτό το καλοκαίρι. Υπάρχει κάτι μαγικό σε αυτή τη σεζόν. Μάθημα 22. Ζωή στο χωριό. Μεγάλωσα σε ένα μέρος που λέγεται χωριό. Το χωριό μου ήταν περιτριγυρισμένο από πολλά αγροκτήματα και λίμνες. Αυτό ακούγεται τόσο ειρηνικό. Πώς ήταν να ζεις εκεί? Ήταν ήσυχο και δεμένο. Όλοι γνώριζαν ο ένας τον άλλον και η ζωή κινήθηκε με πιο αργούς ρυθμούς. Μπορώ να φανταστώ πόσο όμορφο πρέπει να ήταν, ειδικά με όλη τη φύση τριγύρω. Ήττα. Πέρασα πολύ χρόνο εξερευνώντας τα χωράφια και κολυμπώντας τις λίμνες. Σου λείπει να ζεις εκεί ή προτιμάς τώρα την πόλη? Μου λείπει η απλότητα και η σύνδεση με τη φύση, αλλά απολαμβάνω και τις ευκαιρίες που προσφέρει η πόλη. Είναι ωραίο να έχεις βιώσει και τους δύο κόσμους. Το καθένα έχει τη δική του γοητεία. Απολύτως. Το χωριό μου θα νιώθω πάντα σαν στο σπίτι μου, όπου κι αν πάω. Μάθημα 23. Αναζητώντας τη συμφιλίωση. Δεν καταφέραμε ακόμη να καταλήξουμε σε συμφιλίωση με πολλούς από τους Ασιάτες φίλους μας. Αυτή είναι μια δύσκολη κατάσταση. Η ανοιχτή επικοινωνία είναι το κλειδί για την επίλυση των συγκρούσεων. Συμφωνώ. Είναι σημαντικό να ακούμε και να κατανοούμε ο ένας τις απόψεις του άλλου. Μερικές φορές, χρειάζεται χρόνος και υπομονή για να ξαναχτίσετε την εμπιστοσύνη και να βελτιώσετε τις σχέσεις. Πιστεύετε ότι οι πολιτισμικές διαφορές παίζουν ρόλο σε αυτές τις προκλήσεις? Μπορούν, αλλά ο αμοιβαίος σεβασμός και η ενσυναίσθηση μπορούν να γεφυρώσουν αυτά τα κενά. Θα συνεχίσω να προσπαθώ να προσεγγίσω και να βρω κοινό έδαφος. Αυτή είναι η σωστή στάση. Τα μικρά βήματα μπορούν να οδηγήσουν σε ουσιαστική πρόοδο. Ευχαριστώ για την ενθάρρυνση. Ελπίζω ότι μπορούμε να βρούμε έναν τρόπο να προχωρήσουμε. Μάθημα 24. Αποφυγή της βιασύνης. Προσπαθώ να αποφύγω τη βιασύνη στον μπακάλικο πηγαίνοντας αργά το βράδυ. Αυτό είναι ένα καλό σημείο, αλλά βρίσκω ότι το να πηγαίνεις νωρίτερα το πρωί λειτουργεί ακόμα καλύτερα. Πραγματικά, θα προσπαθήσω να πάω νωρίτερα την επόμενη φορά. Είναι πολύ πιο ήρεμο όταν δεν έχει κόσμο. Ακριβώς. Μπορείτε να αφιερώσετε χρόνο και να μην βιαστείτε από άλλους αγοραστές. Έχετε άλλες συμβουλές για να κάνετε τις δουλειές λιγότερο αγχωτικές? Μου αρέσει να κάνω μια λίστα εκ των προτέρων, ώστε να ξέρω ακριβώς τι χρειάζομαι. Αυτό είναι έξυπνο. Ξεχνώ πάντα κάτι αν δεν το γράψω. Εξοικονομεί χρόνο και σας βοηθά να παραμένετε συγκεντρωμένοι. Επιπλέον, είναι λιγότερο πιθανό να αγοράσετε περιττά πράγματα. Ευχαριστώ για τη συμβουλή. Θα το δοκιμάσω και θα δω πώς θα πάει. Μάθημα 25. Αγορές για τα απαραίτητα. Ωραία, ας πάμε να πάρουμε μικρόν με τόνο τι χρειαζόμαστε. Θα πρέπει επίσης να λάβουμε υλικό ανάγνωσης ενώ είμαστε έξω. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Ήθελα να πάρω ένα νέο βιβλίο εδώ και καιρό. Έχετε κάποιους συγκεκριμένους τίτλους στο μυαλό σας ή απλώς περιηγείστε? Σκέφτομαι να αποκτήσω ένα μυθιστόρημα μυστηρίου. Κάτι που να με κρατάει κολλημένο. Λατρεύω και τα μυστήρια. Ίσως μπορούμε να προτείνουμε βιβλία ο ένας τον άλλον αφού τελειώσουμε. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό.
Είναι πάντα ωραίο να μοιράζεσαι μια καλή ανάγνωση με κάποιον. Ας πάμε πρώτα στο βιβλιοπωλείο και μετά μπορούμε να κάνουμε τις υπόλοιπες δουλειές μας. Τέλειος. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω τι έχουν σε απόθεμα. Και εγώ επίσης. Ένα καλό βιβλίο μπορεί να κάνει τη μέρα πολύ καλύτερη. Μάθημα 26. Διεθνής οδήγηση. Ψάχνω να πάρω μια διεθνή άδεια οδήγησης για το ταξίδι μου. Συνήθως απαιτείται αν σκοπεύετε να οδηγήσετε σε άλλη χώρα. Καλό να γνωρίζουμε. Τι θα λέγατε για την ασφάλιση, να το πάρω και αυτό? Οριστικά. Είναι καλύτερο να είσαι ασφαλής παρά να λυπάσαι, ειδικά σε άγνωστα μέρη. Έχετε κάποιες συστάσεις για αξιόπιστους ασφαλιστικούς παρόχους? Έχω ακούσει καλά λόγια για μερικές εταιρείες που ειδικεύονται στην ταξιδιωτική ασφάλιση. Θα τα κοιτάξω. Είναι σημαντικό να τακτοποιήσω όλα πριν πάω. Απολύτως. Ο προγραμματισμός εκ των προτέρων μπορεί να σας γλιτώσει από πολύ άγχος αργότερα. Ευχαριστώ για τη συμβουλή. Νιώθω ήδη πιο έτοιμος. Μάθημα 27. Lost and Found. Γεια, έχασα κάτι στο δωμάτιό μου. Μπορείτε να με βοηθήσετε να το ψάξω? Φυσικά. Τι προσπαθείς να βρεις? Είναι ένα μικρό ασημένιο κολλιέ. Νομίζω ότι μπορεί να το είχα αφήσει στη σερταριέρα. Ας ελέγξουμε εκεί πρώτα. Μερικές φορές τα πράγματα κινούνται χωρίς να το καταλαβαίνουμε. Έχω ψάξει παντού, αλλά δεν υπάρχει πουθενά. Μην ανησυχείτε. Θα ακολουθήσουμε ξανά τα βήματά σας και θα δούμε αν μπορούμε να το εντοπίσουμε. Ευχαριστώ για τη βοήθεια. Ελπίζω πραγματικά να το βρούμε. Κανένα πρόβλημα. Είναι πάντα απογοητευτικό να χάνεις κάτι σημαντικό. Θα είμαι πιο προσεκτικός με τα πράγματά μου από εδώ και πέρα. Μάθημα 28. Οργάνωση βασικών στοιχείων. Έχω σκεφτεί πόσο σημαντικό είναι να διατηρείς καλή στάση. Τι γίνεται με την οργάνωση των βασικών μου, πώς μπορώ να το κάνω καλύτερα? Ξεκινήστε αποσυμφορώντας και ομαδοποιώντας παρόμοια αντικείμενα μαζί. Κάνει τα πάντα πιο εύκολο να βρεθούν. Αυτό είναι λογικό. Έχετε κάποιες συμβουλές για να κρατάτε τα πράγματα οργανωμένα μακροπρόθεσμα? Χρησιμοποιήστε δοχεία αποθήκευσης ή διαχωριστικά συρταριών για να κρατήσετε τα πάντα στη θέση τους. Θα το δοκιμάσω. Νιώθω ότι χάνω πάντα πράγματα επειδή δεν είναι οργανωμένα. Η επισήμανση μπορεί επίσης να βοηθήσει. Είναι ένα μικρό βήμα που κάνει μεγάλη διαφορά. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Θα ξεκινήσω με το γραφείο μου και θα περάσω στο σπίτι. Κάντε το ένα βήμα τη φορά. Η οργάνωση είναι μια διαδικασία, όχι μια εφάπαξ εργασία. Ευχαριστώ για τη συμβουλή. Είμαι έτοιμος να αντιμετωπίσω αυτό το έργο. Μάθημα 29. Χόκεϊ εναντίον ποδοσφαίρου. Το χόκεϊ μοιάζει με το ποδόσφαιρο κατά κάποιο τρόπο, αλλά σε αντίθεση με το ποδόσφαιρο, δεν υπάρχει μεγάλη μπάλα που χρησιμοποιείται στο χόκεϊ. Αυτό είναι αλήθεια. Το χόκεϊ χρησιμοποιεί ένα ξωτικό, το οποίο είναι πολύ μικρότερο και γλιστράει στον πάγο. Είναι συναρπαστικό πως διαφορετικά αθλήματα μπορούν να έχουν παρόμοιους κανόνες αλλά μοναδικό εξοπλισμό. Νομίζω ότι η ταχύτητα του χόκεϊ το κάνει πραγματικά συναρπαστικό να το παρακολουθείς. Έχετε αγαπημένη ομάδα ή παίκτη? Είμαι οπαδός της τοπικής ομάδας. Τα παιχνίδια τους είναι πάντα έντονα και διασκεδαστικά. Δεν έχω πάει ποτέ σε παιχνίδι χόκεϊ, αλλά θα ήθελα να το ζήσω κάποια μέρα.
Θα έπρεπε. Η ατμόσφαιρα στην αρένα είναι ηλεκτρική. Θα το προσθέσω στη λίστα μου. Ακούγεται σαν ένας υπέροχος τρόπος για να περάσετε ένα βράδυ. Μάθημα 30. Θεραπείες ΣΠΑ. Σκέφτομαι να δοκιμάσω κάποιες θεραπείες ΣΠΑ. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Θα το τσεκάρω σίγουρα. Μην ξεχάσετε να κάνετε κράτηση εκ των προτέρων. Καλό σημείο. Θα τηλεφωνήσω εκ των προτέρων για να βεβαιωθώ ότι μπορώ να βρω μια θέση. Είναι πάντα καλύτερο να κάνετε κράτηση νωρίς, ειδικά για δημοφιλείς θεραπείες. Έχετε κάποιες προτάσεις για το τι πρέπει να δοκιμάσω πρώτα? Ένα μασάζ ή μια περιποίηση προσώπου είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να ξεκινήσετε. Χαλαρώνουν και αναζωογονούν. Αυτό ακούγεται τέλειο. Θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω λίγη χαλάρωση μετά από μια κουραστική εβδομάδα. Περιποιηθείτε τον εαυτό σας, το αξίζετε. Πείτε μου πώς πάει. Ευχαριστώ για την πρόταση. Το ανυπομονώ. Μάθημα 31. Επενδυτικές στρατηγικές. Νομίζω ότι πρέπει να εξετάσουμε ορισμένες επενδυτικές στρατηγικές. Απολύτως. Τι έχετε στο μυαλό σας? Ίσως μπορούμε να επενδύσουμε στη συμβελτιστοποίηση. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Μπορείς να το εξηγήσεις λίγο? Σίγουρος. Επικεντρώνεται στη μεγιστοποίηση των πόρων και στην ελαχιστοποίηση των αποβλήτων. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Ωφελεί τόσο το περιβάλλον όσο και τα οικονομικά μας. Ακριβώς. Η συνεργασία μπορεί επίσης να οδηγήσει σε καλύτερα αποτελέσματα. Έχετε δει καμία εταιρεία να το κάνει αυτό με επιτυχία? Ναι, ορισμένες εταιρείες τεχνολογίας πρωτοστατούν. Μάθημα 32. Προετοιμασία συνάντησης. Ολοκληρώσατε την προετοιμασία για την αυριανή συνάντηση? Ναι, περίμενα ανησυχίες και ετοίμασα απαντήσεις. Μεγάλη σκέψη. Φέρατε τις διαφάνειες της παρουσίασης? Το έκανα. Φρόντισα να συμπεριλάβω όλα τα σημαντικά σημεία. Τέλειος. Θα βοηθήσει να παραμείνει η συζήτηση εστιασμένη. Ακριβώς. Θέλω όλοι να είναι στην ίδια σελίδα. Και αυτό θα κάνει τη συνάντηση πολύ πιο παραγωγική. Ναι, νιώθω σίγουρος γι' αυτό τώρα. Μεγάλος. Ας αναθεωρήσουμε τα πάντα μια τελευταία φορά πριν πάμε. Μάθημα 33. Συζήτηση για την κλιματική αλλαγή. Γεια. Παρακολουθείτε τα πρόσφατα νέα για την κλιματική αλλαγή? Ναι, είναι ανησυχητικό το πόσο γρήγορα αλλάζουν τα πράγματα. Ξέρω. Πραγματικά σας κάνει να σκεφτείτε τις ενέργειές μας. Απολύτως. Όλοι πρέπει να είμαστε πιο υπεύθυνοι. Ποιες πιστεύετε ότι είναι οι πιο αποτελεσματικές λύσεις? Πιστεύω ότι η εκπαίδευση είναι το κλειδί για να κάνεις τη διαφορά. Αυτό είναι ένα καλό σημείο. Όσο περισσότεροι γνωρίζουν οι άνθρωποι, τόσο το καλύτερο. Ακριβώς. Και πρέπει επίσης να προωθήσουμε βιώσιμες πρακτικές. Σύμφωνος. Είναι μια συλλογική προσπάθεια στην οποία πρέπει να εστιάσουμε.